για να σας δείξει μια υπέροχη ενυδατική κρέμα νύχτας για το πρόσωπο, peeling για ευαίσθητες επιδερμίδες με βάση το κηδόνι και η αγαπημένη μας Ευαγγελία θα πάει αμέσως να τη συναντήσει. Μάλιστα. Επιστρέφω, Αν και ξέρω ότι ο φίλος μου ο Παύλος δεν θα χαρεί και πολύ να ξαναγυρίσω δίπλα του. Αλλά δεν πειράζει. Γεια σου Μαρία μου. Καλημέρα. Τι κάνεις και Καλή από σεζόν κοντά. να έχουμε όλοι. Επίσης, λοιπόν, θα δείξουμε peeling για το πρόσωπο και ενυδατική κρέμα ανοιχτός για ευαίσθητες επιδερμίδες με βάση το κηδόνι. Πολύ σωστά. Αρχικά να πούμε δύο πράγματα για το κηδόνι. Ναι, γιατί το διαλέξαμε. Καταρχήν προσπαθούμε να διαλέγουμε φρούτα επίκαιρα και βότανα επίκαιρα, ούτως ώστε να μην χρειάζεται να είμαστε σε περίεργα μονοπάτια φαρμάκων κτλ, off-season, θερμοκήπια κτλ. Το κηδόνι είναι κάτι το οποίο ξεκινάει τώρα η εποχή του. Ωραία, άρα μπορούμε να το βρούμε εύκολα. Οπότε μπορούμε να το βρούμε. Και να το προμηθευτούμε. Στη συγκεκριμένη συνταγή, επειδή δεν χρησιμοποιώ μέσα την ψύχα του φρούτου, αλλά χρησιμοποιούμε... Τώρα εδώ λίγο μας μαύρισε. Εντάξει, το έχουμε κόψει εδώ και ώρα, δεν πειράζει. Εδώ αυτό είναι το σποράκι του κηδονιού. Αυτό το σποράκι λοιπόν έχει μέσα στην φλούδα του κάποια ουσία που λέγεται γλύσχρησμα, το οποίο αυτό χρησιμοποιούμε στη συνταγή. Και πώς το κάνουμε, αυτό πώς το λοιπόν δηλαδή? είναι αυτό το οποίο έχει τις θαυματουργές ιδιότητες για να δώσει στο δέρμα μας. Έτσι, δίνει ανάπλαση στο δέρμα, βοηθάει πάρα πολύ στο να κλείσουν κάποιες ρητιδούλες, κάποιες κοκκινίλες, κατευνάζει ακριβώς. Ωραία. Αυτό λοιπόν πολύ για να δούμε εύκολα το κόβουμε και απομακρύνουμε και το βάζουμε σε ένα, το σπρώχνουμε σε ένα μικρό πιατάκι. Εδώ το έχω. Τι έχεις βάλει μέσα, νερό? Εδώ. Και έβαλα νερό απιονισμένο. Αυτό από το σίδερο, το νεράκι. Λοιπόν, αυτό λοιπόν εδώ το αφήνω όλη νύχτα, 8 ώρες, ίσως και παραπάνω. Για να βγει η ουσία και από δίνει, το σπόρο. ναι, αυτό κοιτάξτε τώρα τι υφή έχει. Γίνεται σαν ζελέ. Ζελέ. Αυτό είναι που βάζω μέσα στα προϊόντα. Και είναι θαυματουργό. Το ίδιο θα χρησιμοποιήσουμε και στο peeling και στη κρέμα. Ίδιο. Γι' αυτό ξεκινάω από αυτό. Να πάμε να δούμε πρώτα το peeling. Πάμε να δούμε το peeling. Ούτως ώστε να απολεπίσουμε την επιδερμίδα μας και μετά να στρώσουμε την κρέμα που θα είναι η σωστή διαδικασία. Έτσι. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε? Θα χρειαστούμε γιαούρτι, το οποίο είναι πλούσιο σε λιπαρά. Έτσι, μία κουταλιά της σούπας γιαούρτι. Ωραία. Το οποίο έχει γαλακτικό οξύ, θα μαλακώσει το δέρμα μας και ταυτόχρονα θα δεσμεύσει την υγρασία. Θα χρησιμοποιήσουμε εδώ αυτό που μόλις έδειξα, το έκχυμα από τα κουκούτσια. Σωστά. Και από εδώ μία κουταλιά της σούπας. Ωραία. Το βλέπετε, σαν ζελέ πέφτει. Πολύ ωραία. Θα χρησιμοποιήσω μία κουταλιά της σούπας επίσης αμυγδαλέλαιο. Το αμυγδαλέλαιο θα το χρησιμοποιήσουμε στις συνταγές μας. Οπότε καλό είναι να προμηθευτούμε, επειδή πολλοί κόσμος μπορεί να σκέφτεται όχι κρίση έτσι αλλιώς. Το αμυγδαλέλαιο μην φοβηθείτε να το αγοράσετε σε κάποια ποσότητα αρκετή, γιατί θα είναι ένα βασικό συστατικό σε πολλές από τις συνταγές που θα δώσουμε φέτος. Ωραία. Το ίδιο ισχύει προφανώς και για το κηδόνι που είναι το βασικό συστατικό που χρησιμοποιούμε. Ναι, για σήμερα ναι. Είναι οικονομικό εννοώ. Είναι οικονομικό, ναι. Να το προμηθευτούμε και να μην σπαταλήσουμε χρήματα. Εδώ έχουμε το αμυγδαλέλαιο. Να φανταστείτε ότι αυτό το peeling στοιχίζει €1. Η αναλογία του. Τι πιο οικονομικό. Ναι, €1. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πίτουρο βρώμης, το οποίο έχω αλέσει στο blender. Έτσι, είναι 1,5 κουταλιά της σούπας. Ωραία, να βάλουμε και αυτό. Να ξαναπώ εγώ άλλη μία ότι αυτό το μείγμα που έχουμε φτιάξει αυτή τη στιγμή για να κάνουμε το peeling στο πρόσωπό μας στοιχίζει μόνο €1. Είναι πολύ οικονομικό δηλαδή. Να το. Και μπορούμε να το φτιάξουμε πολύ εύκολα και απλά μόνοι στο σπίτι μας. Λοιπόν, γιατί το χρησιμοποιούμε τώρα αυτό? Γιατί ένα ευαίσθητο δέρμα έχει αμυχές, έχει σκασίματα, έχει κοκκινίλες. Μπορεί κάποιος να είναι σε πικάντικα φαγητά ευερέθιστος και ξαφνικά να φουντώνει μόλις. Ακριβώς. Χρειαζόμαστε κάτι το οποίο να κατευνάσει το δέρμα. Ενδεχομένως, αν το δέρμα είναι και πάρα πολύ ερεθισμένο, να μην το τρίψω καθόλου, γιατί αυτά τα συστατικά όλα μαζί σε συνδυασμό μπορούν να χρησιμοποιηθούν και σαν μάσκα. Ωραία. Ενδείκνυται δηλαδή για τις ευαίσθητες επιδερμίδες. Πολύ. Και μπορεί να χρησιμοποιηθεί, όπως είπα, και σαν μάσκα στην περίπτωση που κάποιος έχει υπερευαίσθητο δέρμα. Ωραία. Και κάθε τύπου δέρματος, δηλαδή είτε είναι λιπαρό μεικτό, είτε είναι ξηρό. Ναι, δεν έχει να κάνει. Ναι, ακόμα και σε περιπτώσεις ακμής, ήπιας ακμής, γιατί στη φλεγμονώδη ακμή δεν μπορούμε να βάλουμε peeling τριβής, που το τρίβουμε δηλαδή.
γκρέμισε. Δεν πειράζει. Για βάλε μου λίγο εδώ. Λοιπόν, για να δούμε λίγο εδώ, να το peeling μας, το οποίο μπορώ να το απλώσω σαν μάσκα αν έχω πολύ ευαίσθητο δέρμα. Ωραία. Μπορώ να το τρίψω με κινήσεις τριβής. Βλέπεις πόσο μαλακό είναι. Πολύ. Ούτε καν δεν σε γρατζουνάει, δεν νιώθεις αυτή την αίσθηση που Παναγία μου δέρνετε το πρόσωπό μου. Και νιώθεις ίσα ίσα ότι είναι θεραπευτικό, σαν να πηγαίνει εκεί στις μικρές αμυχές και τις επουλώνει. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτό εδώ, αν θα ήθελα να το χρησιμοποιήσω για το σώμα, όπως τα λέγαμε νωρίτερα, τι θα κάνω, μέσα εδώ μπορώ να προσθέσω λίγο ακόμα πίτουρο και γίνεται πιο δυνατό. Και μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Ανεβαίνει η δυναμοποίηση, ακριβώς. Μπορώ να βάλω λίγο ακόμη αμυγδαλέλαιο. Ναι. Και τότε είναι ένα καταπληκτικό peeling σώματος μέσα στο μπάνιο μου. Μπορώ να το χρησιμοποιήσω και να κάνω απολέπιση σε όλο μου το σώμα. Γίνεται λίγο πιο δραστικό δηλαδή. Ναι. Γιατί στο πρόσωπο θέλουμε κάτι λίγο πιο ήπιο. Ακριβώς. Για να μην ευαισθητοποιήσουμε περισσότερο το δέρμα Σωστά. μας. Ενώ στο σώμα μπορούμε να βάλουμε και κάτι πιο δραστικό. Ναι, συνήθως αυξάνουμε τη διάμετρο των κόκκων. Τώρα εδώ για να μην αυξήσω τη διάμετρο, αυξάνω την ποσότητα του δραστικού συστατικού. Πολύ ωραία. Να βγάλουμε λίγο από το χεράκι. Θα το βγάλω αυτό. εγώ. Πάμε να συνεχίσεις η Ανίνα να μας δείξει σιγά σιγά πώς θα φτιάξουμε και την κρέμα μας. Ωραία. Η κρεμούλα αυτή μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε και πρωί και βράδυ. Μπορούμε και πρωί και βράδυ. Ο λόγος απλά που τη χαρακτήρισε αυτή τη στιγμή κρέμα νυκτός είναι ότι ακόμα ο καιρός είναι ζεστός και βάζουμε αντιλιακή. Το πρωί λοιπόν χρειαζόμαστε κάτι το οποίο δεν έχει τόσα λιπαρά συστατικά, έχει πιο ενυδατικά συστατικά, ώστε να κρατήσουμε, είδες τι ωραίο, Πολύ ωραίο, πολύ την ωραίο. αντιλιακή μας μέχρι μέσα Ωραία, Νοέμβρη. Για να ξεκινήσουμε να τη φτιάχνουμε, Λοιπόν, να τη δούμε. Να θυμίσω λίγο πώς φτιάχνουμε μία κρέμα από το παρελθόν. Έχει δύο φάσεις η κρέμα μας. Έχει μία λιπαρή φάση και μία υδατική φάση. Ωραία. Ξεκινάμε από την λιπαρή φάση. Και αυτή είναι επίσης σε όλους τους τύπους δέρματος. Ένα πολύ λιπαρό δέρμα, καλό θα είναι να την αποφύγει. Ωραία. Ένα κανονικό. Και σε συχνότητα, δηλαδή μία φορά την εβδομάδα μπορώ να το κάνω αυτό, και το peeling και την κρέμα. Το peeling μία φορά την εβδομάδα ή δύο, αν το δέρμα μας έχει κοκκινίλες. Να τα φτιάχνουμε κιόλας ταυτόχρονα, γιατί θα μας Ενώ την κρέμα κάθε βράδυ. Λοιπόν, εδώ θα φτιάξουμε το έλαιο καλέντουλας. Για τη συνταγή χρειαζόμαστε 60 γραμμάρια έλαιο καλέντουλας. Εάν δεν θέλουμε να το αγοράσουμε έτοιμο, γιατί είναι ακριβό, από το ίδιο το έλαιο που είχαμε πριν, το αμυγδαλέλαιο, που σας είπα ότι θα το χρησιμοποιήσουμε, θα κάνουμε τη συνταγή. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν εδώ 100 γραμμάρια αμυγδαλέλαιο και το βάζω μέσα σε ένα τηγάνι στο σπίτι, το οποίο έχει μέσα 50 γραμμάρια καλέντουλα. Η καλέντουλα είναι αυτό το ωραίο που βλέπετε, το λουλουδάκι. Και πού μπορούμε να το βρούμε αυτό? Αποξηραμένο ή στον κήπο της γειτονιάς. Ωραία, για να είναι βάλουμε, πολύ συχνό. να κάνουμε τη μίξη λοιπόν, των συστατικών μας. Εδώ, αυτό το βάζω μέσα σε μπεν μαρί, το δείχνω συμβολικά τώρα εδώ, σε κατάσταση μπεν μαρί, καίει το νερό κάτω. Το αφήνω εδώ μέσα σε σιγανή φωτιά μισή ώρα, αναδεύω, το αφήνω να κρυώσει, το ξαναβάζω μισή ώρα σε χαμηλή φωτιά, το αφήνω να ξεκουραστεί και μετά από μισή ώρα αυτό το πράγμα εδώ που έχει βγει, έχει κρυώσει πια και έτσι, εδώ. Το κάνουμε 2 φορές για να βγει πιο πολύ Ναι, ουσία. να εμπλουτιστεί το μείγμα. Αλλιώς υπάρχει και άλλη διαδικασία που είναι πιο χρονοβόρος. Ωραία. Λοιπόν, αυτό ουσιαστικά είναι το έλαιο καλέντουλας, το οποίο είναι εδώ. Εγώ από αυτό θα χρησιμοποιήσω τώρα 60 γραμμάρια. Έτσι. Το οποίο το έχω μετρήσει εκεί. Έβαλα 100 γιατί θα έχω κάποιες απώλειες στην πορεία της διαδικασίας. Αυτό που θα μείνει μπορώ να το χρησιμοποιήσω σαν λαδάκι ενυδατικό, είτε για τους αγκώνες μου, είτε για κάποιες ραγαδούλες. Για ξηρά σημεία του σώματος. Ακριβώς. Λοιπόν, εδώ 60 γραμμάρια έλαιο καλέντουλας. Σε σκεύος μπεν μαρί, μπορεί να είναι το μπρίκι μας μέσα σε μια κατσαρόλα. Ωραία. Εδώ έχω 15 γραμμάρια σιτέλαιο. Το σιτέλαιο είναι πάμπλουτο σε βιταμίνη Ε. Θα δώσει στο δέρμα μας φοβερά συστατικά ενυδάτωσης και ιδιότητες θρέψης. Αυτό λοιπόν εδώ, το βλέπουμε, είναι τα ελαιώδη συστατικά. Θα προσθέσω κερί μέλισσας. Εντάξει, το κερί μέλισσας είναι ένα συστατικό το οποίο ενώνει τα έλαια. Τα ενώνει
τα γαλακτοματοποιεί, τα κάνει ένα Για βάλτε πηχτό αυτό, να δούμε πολτό. πώς θα γίνει. Εδώ τώρα δεν θα το δούμε γιατί πολύ απλά Δεν έχουμε δεν κάνει έχουμε τη διαδικασία, φωτιά. ναι, την προηγούμενη. Okay. Εάν είχαμε θερμότητα κάτω, ταυτόχρονα περίπου. αναδεύω και γίνεται ένας χυλός, ο οποίος όσο περνάει η ώρα γίνεται πηκτός. Εμείς δεν θα το αφήσουμε να γίνει πηκτό. Όπως είναι, μου αρκεί να διαλειτοποιηθεί το κερί μέσα στα έλαια. Ωραία, να μην μπήξει Εντάξει, πάρα πολύ. Δηλαδή. να μην μπήξει πάρα πολύ. Ωραία. Λοιπόν, το αφήνω αυτό εδώ να περιμένει σε κλειστό μάτι πια, Χωρίς φωτιά. χωρίς φωτιά. Πάω δίπλα και φτιάχνω την υδατική φάση. Τι θα χρειαστώ? Πάλι ένα άλλο σκεύος, ένα άλλο μπρίκι, ενδεχομένως πολύ καθαρό, παιδιά, έτσι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί είναι πολύ φυσικά όλα και τα Σίγουρα. μικρόβια εισβάλλουν εύκολα. Για να βάλουμε. Πάμε λοιπόν, 19 γραμμάρια από αυτό που χρησιμοποίησα προηγουμένως, το έκχυμα από το peeling σπόρο μας. κηδονιού, στο peeling μας. Ωραία. Το βλέπετε? Πολύ ωραία. Τι άλλο Τώρα θα προσθέτουμε? βάλουμε 5 γραμμάρια γλυκερίνη, η οποία θα δώσει μαλακτικές ιδιότητες στο προϊόν μας. Και για να μπορέσει αυτό να αντέξει και να γίνει ξανά πολύ σωστά ένα, να ενωθούν και να κρατηθούν ενωμένα για πολύ καιρό, γιατί δεν θέλω να καταστραφεί σε μια εβδομάδα. Ναι. Έτσι, είναι ο βόρακας, το παίρνουμε από το φαρμακείο το βόρακα, 1 γραμμάριο. Ωραία. Πριν συνεχίσουμε να βάλουμε οτιδήποτε άλλο μέσα, να πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Κάτι άκουσα και μάλλον έκανα λάθος. Ωραία. Λοιπόν, Πάμε. συνεχίζουμε. Εδώ βλέπετε αρχίζει. Πες μου πάλι τι έβαλες τώρα. Έβαλα 1 γραμμάριο βόρακα. Βόρακα. Χρησιμοποιείται ο βόρακας για να ενώσει όλα τα συστατικά και να δώσει συντηρητικά φυσικά στο τελικό προϊόν. Το βρίσκουμε και αυτό εύκολο. Στο φαρμακείο το βρίσκουμε. Έτσι. Πολύ ωραία. Αφού λοιπόν αυτό ζεσταθεί και Ναι. αυτό ταυτόχρονα ζεσταίνεται εδώ, πρέπει να έχω το νου μου, Ναι. όταν περίπου αυτά έρθουν στην ίδια θερμοκρασία, τότε κατεβάζω Είναι από τη... χλιαρή η θερμοκρασία. Είναι δεν χλιαρή η πρέπει να τα θερμοκρασία, ναι. Τότε αυτό το παίρνω, το κατεβάζω από τη θερμότητα, το βάζω Ναι. εδώ και αυτό επίσης, ωραία, και προσθέτω έχουμε. Το ένα μείγμα το μέσα ένα στο άλλο. μέσα στο άλλο πολύ αργά. Ωραία. Αυτή η διαδικασία ανακατεύω. θα κρατήσει 5 λεπτά. Προσοχή, είναι αργή. 5 λεπτά. 5 Ωραία. λεπτά. Για να δούμε και το έτοιμο. Πες ότι το κάναμε, γιατί άμα Λοιπόν, περιμένουμε 5 λεπτά. 5 λεπτά Έκαμε. αναδεύω καλά. Αν δεν το κάνετε, θα διαχωριστούν τα συστατικά. Ωραία. Το έτοιμο έχουμε να το δούμε. Έχουμε έτοιμο. Για να το δούμε και να το δοκιμάσω και αυτό. Να τη κρεμούλα μας έτοιμη. Οπότε είναι ο τέλειος συνδυασμός, αφού κάνουμε Να. πρώτα το peeling μας. Στο Δοκιμάσω. τέλος, να πούμε ότι προσθέτουμε αιθέριο έλαιο της αρεσκίας μας. Εγώ εδώ έχω προσθέσει λάνγκ. Ναι, όντως μου έρχεται μια μυρωδιά έτσι, κάτι από λουλουδάκι ή κάτι Έτσι, τέτοιο. έτσι. Το οποίο είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Πάντα με σπατουλίτσα. Ωραία. Είπαμε πριν και για το peeling μας ότι μας στοιχίζει μισό ευρώ. Η κρέμα, Η κρέμα πόσο στοιχίζει περίπου 5 ευρώ. 5 ευρώ. Άρα με 5,5 ευρώ έχουμε κάνει και peeling και ενυδάτωση στο πρόσωπό μας. Και έχουμε και ένα σέρουμ για χρήση τοπική, όπως είπα, γιατί φτιάξουμε το έλαιο καλέντουλα στην αρχή. Τέλεια. Οπότε έχουμε 3 προϊόντα. Τέλεια. Καταπληκτική υφή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μαρία μου. Να και είστε πάμε καλά. στη Ναταλίτσα μας. Να πούμε που θα βρούμε τις συνταγές μας. Βεβαίως, Μαράκι, να το πούμε εννοείται. Λοιπόν, στο site www.orisa.gr και στο Facebook με εικόνες που έχουμε πάρει και από πριν και τώρα δηλαδή να μπείτε υπάρχει, Τσατσαράγκου. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε το Μαράκι, ευχαριστούμε και το Ευάκι πάρα πολύ.